Δεν μπορώ. Θα το κάνω με το ένα χέρι αν μπορώ. Λοιπόν, έχουμε το Black Super, το Back Flash εδώ. Τι κάνει ρε μου το. Τι έπαθε. Τέλος πάντων. Πρώτα Μπούγκλανικ. Πας με όλο το mask full. Όχι χωρίς με μαλλιά. Μετά πας παντού μαύρο. Μαύρο. Accessory. Ένα. Μαύρο. Και όλα τα άλλα μαύρα. Ό,τι βρεις μαύρο. Μαύρο εδώ. Και το τελευταίο μαύρο ξανά.